που γαμάει την Κίνη. Όχι κάποτε τζάμιτα. Να κολλήσει τίποτα. Ένα σιδεράκι που έξεχε από εδώ. Είναι σιδεράκι. Στο λόγο, Φέρει μια τζούρα, φέρει μια τζούρα. δεν φέρει μια τζούρα. Όχι μαλάκα. Εδώ. Μαύρο μάιο μαλάκα. Είναι πούλα, δεν να κάνεις. Το βλέπετε. Ρε μα, λοιπόν, καθίστε ήσυχα μαλάκα για φύγουμε. Τελειώνει. Θα του πάει πίπα να πει. Θα το κάνω το κότσι. Θα πες. Θα μου τη μάνα. Εχθές τι έκανε, έβαλε μέσα στο... Τι? Είναι να φάει. Βαγκό, μα μαλακές όμως. Που κάνει και αρνερτιλέ ρε μάλακα το παιδί. Μα δεν το περιμένω στενά. Κόμπος μαλακές. Είναι ο ρούχος ρε μάλακα. Μου άρεσε θα δει μαλάκα ρωτήσει. Τώρα μου δηλαδή. Τι το βγάζει. Βάζε τούτο. Κάστος. Εκεί τώρα παίρνει ένα στην Αναστασία. Αματώ. Φέρε. Από εδώ, ο Μιχάλης και η Αναστασία. Από εδώ, ο Καριόλης. Τους κάνω ένα κοντινό. Τους κάνω ένα κοντινό. Θα το έχω στην κάμερα. Άστε εμείς. Παράξενο. Από εδώ, ο Μόγολης βγάζει καπνό από τη μύτη. Τα κατάφερε κιόλας. Και πώς είναι γαμάτο, κάνεις έτσι. Κάνε έτσι. Ένα like. Σου βγάζει από όλες τις τρύπες. Κάνω βίντεο, παρακαλώ. Σου βγάζει από όλες τις τρύπες. Όχι, ο Μογγέλης δεν είναι